Καλησπέρα και πάλι. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε πώς να δημιουργούμε links, υπερσυνδέσμους δηλαδή, μέσα στη σελίδα μου. Μπορώ να δημιουργήσω υπερσύνδεση για μια τελείως εξωτερική σελίδα, π.χ. για το Google, ή για μια άλλη σελίδα του δικού μου site. Για παράδειγμα, αν είμαι στην αρχική σελίδα του site μου, θέλω μέσα από ένα link να πάω στη σελίδα επικοινωνίας. Επίσης, μπορώ να δημιουργήσω links από τη μία θέση της σελίδας μου σε μια άλλη θέση της σελίδας μου, δηλαδή από την κορυφή στο κάτω μέρος της σελίδας μου ή και αντίστροφα. Ξεκινάμε λοιπόν με το να δημιουργήσουμε έναν υπερσύνδεσμο από τη σελίδα μας σε μια τελείως εξωτερική σελίδα, όπως είναι το Google. Για τη δημιουργία links, το tag που χρησιμοποιείτε είναι το tag α, από την αγγλική λέξη anchor. Πηγαίνω στο κώδικά μου λοιπόν και πληκτρολογώ α. Το α είναι ένα tag το οποίο, όπως και τα περισσότερα tag άλλωστε, ανοίγει και κλείνει. Μέσα στο tag α θα γράψω το κείμενό μου το οποίο θέλω να μετατραπεί σε link. Ας πληκτρολογήσω τώρα, πατήστε για Google. Πολύ ωραία, το κείμενό μου πατήστε για Google μετατράπηκε σε link. Σε ποια σελίδα όμως θα οδηγηθούμε όταν πατήσουμε πάνω του? Για να το επιλέξουμε αυτό θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε ένα attribute, ένα χαρακτηριστικό μέσα στο α, το οποίο είναι το href. Το href θα πει στο link μας σε ποια σελίδα θα πάει. Εμείς θέλουμε να πάμε στη σελίδα του Google, άρα μέσα στο href θα πρέπει να γράψω ολόκληρη τη διεύθυνση του Google. Και όταν λέω ολόκληρη, θα ξεκινήσουμε από το πρωτόκολλο HTTP, άνω και κάτω τελεία, 2 παύλες, www.google.gr. Αποθηκεύουμε τις αλλαγές που κάναμε, τρέχουμε στο browser μας και βλέπουμε όντως ότι το κείμενο πατήσε για Google έχει πάρει την by default μορφοποίηση των links. Ποια είναι αυτή? Μπλε χρώμα γραμματοσυράς, υπογράμμιση κάτω από το κείμενο και όταν το ποντίκι μου πηγαίνει πάνω στο link μου μετατρέπεται σε χεράκι. Πατώντας τώρα το link μου βλέπω ότι όντως πηγαίνω στη σελίδα του Google. Θέλουμε τώρα μέσα από link να συνδέσουμε διαφορετικές σελίδες του ίδιου μας του website. Για το σκοπό αυτό θα πρέπει να δημιουργήσουμε μια τουλάχιστον καινούρια σελίδα, καθώς η μόνη σελίδα που έχει προς το παρόν το site μας είναι η index.html. Θα κάνουμε λοιπόν όλη τη διαδικασία των πρώτων μαθημάτων. Για ευκολία όμως θα πάρουμε όλο τον κώδικα της σελίδας μου, θα τον αντιγράψουμε, θα δημιουργήσουμε ένα καινούριο αρχείο και θα επικολλήσουμε τον κώδικά μας. Το αρχείο αυτό θα το αποθηκεύσω πάλι στον ίδιο φάκελο website που είχαμε αποθηκεύσει και την index.html. Θα του δώσω όμως όνομα επικοινωνία.html. Θα επιλέξω και το HTML αρχείο μου και αποθήκευση. Για να καταλάβω τη διαφορά της μίας σελίδας από την άλλη, θα διαφοροποιήσω λίγο τον κώδικα και θα αφήσω μόνο μία παράγραφο η οποία θα λέει «Είμαι η σελίδα επικοινωνίας». Θα αποθηκεύσω τις αλλαγές μου. Βλέπουμε ότι έχουν βγει δύο tabs τώρα στο Notepad++ μας. Το ένα είναι για τη σελίδα index.html και το άλλο για τη σελίδα επικοινωνία.html. Θα γυρίσω στην index.html, στην οποία σελίδα θέλω να δημιουργήσω ένα link για τη σελίδα επικοινωνία.html. Θα μεταβώ λοιπόν κάπου μέσα στη σελίδα index.html, θα γράψω το γνωστό α, δηλαδή link, και μέσα στο α θα πατήσω επικοινωνία, η λέξη δηλαδή η οποία θα γίνει link. Τι href θα δώσω εδώ τώρα, που θέλω δηλαδή να πηγαίνει η σελίδα μου? Θέλω να πηγαίνει στη σελίδα επικοινωνία.
Τη σελίδα επικοινωνία την έχω αποθηκεύσει στον ίδιο φάκελο με τη σελίδα index.html. Άρα αρκεί να γράψω μόνο ολόκληρο το όνομα της σελίδας αυτής. Επικοινωνία.html. Και το link μου είναι έτοιμο. Θα αποθηκεύσω τώρα τις αλλαγές μου και θα τρέξω στο browser μου. Βλέπω λοιπόν τώρα ότι έχει δημιουργηθεί ένα link επικοινωνία που αν το πατήσω θα με πάει στη καινούρια μου σελίδα επικοινωνία. Η τελευταία μορφή link που θα δούμε είναι πώς να πάμε από το ένα μέρος της σελίδας μου, από την κορυφή π.χ. της σελίδας μου, σε κάποιο άλλο μέρος της σελίδας μου που βρίσκεται ίσως λίγο πιο κάτω. Για παράδειγμα, θέλουμε να πάμε από την παράγραφό μου είμαι μια ιστοσελίδα, στην παράγραφό μου είμαι μια άλλη παράγραφος. Για να γίνει αυτό, θα πρέπει να δημιουργήσω link από τη μία παράγραφο στην άλλη. Για να καταλάβει η παράγραφός μου είμαι μια ιστοσελίδα που θέλει να πάει, θα πρέπει να δώσω ένα όνομα μέσα από τη διαδικασία link στο είμαι μια άλλη παράγραφος. Για να το κάνω αυτό θα χρησιμοποιήσω το attribute ID. Ανοίγουμε ID ίσον και θα δώσω το όνομα της παραγράφου. Ό,τι όνομα θέλω. Εγώ θα το ονομάσω paragraph. Το α μου όπως πάντα ανοίγει και κλείνει. Θα πάμε τώρα στην παράγραφο που θέλω να γίνει link, στο είμαι μια ιστοσελίδα και θα του πω γίνε link href πηγαίνοντας στη διαδρομή. Σε ποια διαδρομή θέλουμε να πάμε? Στο paragraph. Πηγαίνοντας λοιπόν στο ID θα χρησιμοποιήσουμε την δίεση για να καταλάβει το ID και το όνομα του ID. Paragraph δηλαδή. Το α όπως πάντα ανοίγει και κλείνει. Θα αποθηκεύσουμε τις αλλαγές μας και θα τρέξουμε στο browser μας. Βλέπουμε λοιπόν ότι η παράγραφος είμαι μια ιστοσελίδα έχει γίνει link και πατώντας πάνω της μας πάει στην παράγραφο με ID paragraph είμαι μια άλλη παράγραφος. Κάτι τελευταίο που είναι καλό να αναφέρουμε για τα link είναι ότι όπως παρατηρήσαμε τα link του Google για παράδειγμα ανοίγει στην ίδια καρτέλα, στο ίδιο παράθυρο browser δηλαδή. Αυτό πολλές φορές δεν το θέλουμε, ειδικά όταν πρόκειται για εξωτερικά link, που δεν θέλουμε ο χρήστης να χάσει την επαφή της σελίδας της δικιάς μας για να πάει σε κάποια εξωτερική σελίδα. Θέλουμε δηλαδή κάποια εξωτερικά link να ανοίγουν σε καινούρια καρτέλα, ενώ στην τρέχουσα καρτέλα να παραμένει το δικό μας site. Πώς γίνεται αυτό? Μέσα στο link του Google, για παράδειγμα, θα βάλουμε ένα καινούριο attribute, το οποίο λέγεται target. Το target μας λέει σε ποια καρτέλα θα ανοίξει το link μας. Για να ανοίξει σε καινούρια καρτέλα θα χρησιμοποιήσουμε το target, το οποίο ισούται με blank, κάτω παύλα, blank. Αποθηκεύουμε τις αλλαγές μας, ανανεώνουμε τον browser μας και πατάμε πάνω στο πατήσε για Google. Βλέπουμε τώρα λοιπόν ότι το Google μας ανοίγει σε μια καινούρια καρτέλα. Αυτά όσο αφορά τα links, συνεχίζουμε την επόμενη φορά με καινούρια tags στην HTML.